Έλα. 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 Τι θες, Περίμενα ένα λεπτάκι, μην μιλάς λίγο, περίμενε λίγο. Εντάξει. Τι να περιμένω. Περίμενε, σου λέω, μην μιλάς. Έλα. Τι θες, Να σου πω, πού είσαι τώρα. στο σπίτι μου είμαι. Είδες τηλεόραση καθολού. Ε, Είδες τηλεόραση καθολού. βλέπω, γιατί. Βάζω την τηλεόραση πριν και τι να δω. Βάζω την τηλεόραση πριν, λέω, και τι να δω. Τι να γίνεις. Είδα, ήταν δύο μουστακαλίδες, Θανάση μου άκουγα να δεις, θα ανατρίχιασα, έτσι. Ήταν Ναι. δύο μουστακαλίδες και φιλιόντουσαν. Ναι, Το έχεις ξαναδεί αυτό. δύο μου στα καλείς μια γυναίκα. Ναι, ήταν και η γυναίκα μαζί, αλλά φιλιόντουσαν οι μουστακαλίδες όπως. Ναι, λοιπόν, Η γυναίκα τους κοίταζε. τι, Η γυναίκα τους κοίταζε, λέω. τι είπες τώρα. Η γυναίκα τους κοίταζε. Οι μουστακαλίδες φιλιόντουσαν. Τι έχεις να πεις γι' αυτό. Πηδιότανε, Έλα, δύο μου στα καλείς μια γυναίκα. Ο ένας έτσι έλεγε ότι μιλάει αμερικάνικα. Ναι, αυτό. Το είδες κι εσύ. Το είδα. Και τι έχεις να πεις γι' αυτό που είδες. Και εγώ δεν κατάλαβα τίποτα. Δεν κατάλαβες ότι το κάνανε. Όχι, δεν τους είδα. Πήγανε οι μουστακαλίδες μετά όταν έκανε διάλειμμα και έδειξε διαφημίσεις, πήγανε και το κάνανε. Τι λέει. Πού ζούμε, Δεν πάμε καθόλου Θανάση. καλά. Εσύ Θανάση, τι είναι αυτά τα πράγματα που έχουν γίνει. Δεν πάμε καθόλου καλά σου λέω. Ναι, Θανάση, φιλιόντουσαν οι μουστακαλίδες, Να σου πω κάτι. Για πέσε μου. Η μισή Ελλάδα έχει γεμίσει πούστιδες. Εσύ σε ποια μισή Ελλάδα είσαι, Θανάση, σε αυτούς ή στους άλλους. Σε αυτούς είσαι ή στους άλλους. Τι σε αυτούς, δεν έχω βλέπω με αυτός. Είσαι με τους άλλους δηλαδή. Τι, Είσαι από τους άλλους. από τους άλλους, ναι. Είδες που σε κατάλαβα ότι είσαι από τους άλλους. Πώς με κατάλαβες, Σε δηλαδή. κατάλαβα από τη φωνή. Ναι, αλλά Ναι, σε κατάλαβα. Αυτό λέω. γιατί τώρα οι άντρες το γυρίξαν να είναι πούστιδες, μπορεί να μου το Δεν πεις. ξέρω εσύ Θανάση, δεν ξέρω. Πώς δεν ξέρεις. Εμένα με έχουν τρελάνει στα τηλεφωνήματα πούστιδες. Είναι πούστιδες, ναι. Ναι, Τους μαλάκες. τι είπες, Ναι, μαλάκες είναι. τι μαλάκες. Δεν θα μας χάσει ο Θεός, το πήρες χαμπάρι, ρε. Το πήρα χαβάρι, ναι. Ναι, ακριβώς. Θυμάσαι εσύ ποτέ, εγώ είμαι και μεγάλος, θυμάσαι εσύ τέτοιες καταστάσεις να γίνονται άντρες πούστιδες. Όχι, Τώρα γιατί γίνονται. δεν ξέρω. Πώς δεν ξέρεις. Έλα. Ναι. Πού μιλάς τόση ώρα εσύ Θανάση. Πού μιλάς τόση ώρα. Μιλάω σε σένα. Α, ναι. Σε ακούω. Για πες μου. Ναι. Λέω αν θυμάσαι εσύ καμιά κατάσταση να γίνονται οι άντρες πούστιδες σε μεγάλη ηλικία. Δεν ξέρω Θανάση, εγώ έχω ακούσει ότι πάνω στα χωριά εκεί πέρα στους βόρειους δήμους γίνεται χαμός. Πού εδώ. Πάνω, εκεί προς τα πάνω. Γιατί εσύ από πίσω, από τους βόρειους δήμους. Όχι, εγώ είμαι από τη Σπάρτα, απόξω. Απόξω, από τις Σπάρτες εσύ. Ναι. Ναι, γίνεται χαμός λέει κατά αυτού πέρα. Τι διάβολο έχει πέσει να μου. Δεν ξέρω εσύ Θανάση τι κάνετε εκεί πέρα. Δεν πιστεύω να κάνετε τέτοια πράγματα. Όχι μου τα λες εμένα τι κάνετε εκεί πέρα. Δεν ξέρω, δεν ξέρω. Θανάση, δεν ξέρω. Προσωπικά δεν σε μέσα. έχω γνωρίσει ποτέ για να ξέρω τι κάνεις. Δεν με έχεις γνωρίσει ποτέ. Με τη φωνή που κουβεντιάζουμε πώς με έχεις καταλάβει. Μα μου είπαν ότι ο Θανάσης ο Ρέμπελος μου λένε πάρ' τον τηλέφωνο να του πεις αυτό το πράγμα. Ναι. Ναι. Εγώ αυτό το πράγμα το λέω κάθε μέρα ότι όταν με παίρνει τηλέφωνο με παίρνει πολλοί πούστιδες. Ναι. Ναι. Γιατί όμως. Δεν το ξέρω. Μήπως έχουν πει ότι είσαι κι εσύ. Δεν πιστεύω να το Εγώ δεν είμαι αυτό. πούστης. Ναι, μήπως έχουν πει όμως ότι ο Θανάσης ο Ρέμπελος είναι πούστη, γι' αυτό σε παίρνουν πούστιδες. Τι λες τώρα, τι Δεν δουλειά ξέρω, έχω να... μήπως το έχουν κάνει αυτό, λες. Δεν ξέρω, όλα παίζονται. Μπορεί, παίζονται όλα. Ναι. Έλα θείο, τι γίνεται. Ποιος είσαι εσύ πάλι. Ποιος είμαι. Ναι. Ο Μπάμπης. Ποιος Μπάμπης. Μπάμπης Μπουκούλας. Τι. Μπάμπης Μπουκούλας. Δεν μου λέει τίποτα αυτό το όνομα. Τι γίνεται και πάνω. Δεν μου λες. Ναι. Άκουσες τη συζήτηση και εσύ τώρα και μπήκες μέσα να μου πεις ότι είσαι ο Μπάμπης ο Πόπουλας. Όχι. Μήπως είσαι εσύ πούστης, Δεν είμαι, όχι. Εσύ είσαι. Α, πώς δεν είσαι. Γιατί μπήκες τώρα μέσα. Τι θες από μένα. Περίμενε ένα λεπτό. Ναι.
Ο πατέρας μου θέλει να μου... Τι είπες? Ο πατέρας μου θέλει να μου στείλει να πάρω κάνα δανεία από σένα. Έχεις τίποτα? Εγώ έχω κάτι το καλύτερο από Ανή. Τι έχετε? Ποιος είναι ο πατέρας σου, Ο Γιάννης. Ποιος Γιάννης? Τον ξέρεις, δεν πειράζει. Δεν το ξέρω. Τι είναι, Έλληνας, Αλβανός, τι είναι? Όχι, δεν είναι Αλβανός. Τι είναι? Έλληνας είναι. Ποιος είναι ρε, ο Γιάννης, πώς λέγεται? Καστόρι είναι. Πώς λέγεται ρε? Γιάννης. Το παρανόμι του. Δεν έχει. Πώς δεν έχει? Ποιος έβαλε να τα κάνεις αυτά τα πράγματα ρε στη μέρα? Δεν έχει δεύτερο όνομα. Δεν μου λες? Ναι. Ποιος έβαλε να μου τα κάνεις σε μένα αυτά τα πράγματα? Κανένας. Κανένας με έβαλε. Πώς δεν σε έβαλε κανένας? Έχεις αρνή ή δεν έχεις? Όχι, έχω μπουνούχι. Α, ωραίος. Ναι. Πόσα κιλά είναι? Θα είναι από 30 κιλά κρέας παραπάνω. Α, μεγάλα είναι. Ναι. Τι χρώμα είναι? Μαύρο. Αρσενικό είναι ή θηλυκό? Αρσενικό και το έχω μονοχίσει λέμε. Τι νούμερο... Τι είπες? Τι νούμερο παπούτσι φοράει? Είσαι καλά? Αυτό που σου λέω εγώ, είσαι καλά? Πόσα κιλά πάει, δεν θα μου πεις? Σου είπα ότι πάει 30 κιλά κρέας παραπάνω, όχι παρακάτω. 30 κιλά είναι πολλά εσύ θα πώς θα μου κόψεις λίγο? Τι να σου κόψει? Θα μου κόψεις, εγώ θέλω γύρω στα 20 κιλά θέλω κρέας. Τώρα να πάω να σου βρω ένα να πηγαίνει 20 κιλά σε ένα με 15. Ας πω το κεφάλι το κρατήσουμε πάνω ή κάτω? Φίλε, είσαι καλά ρε. Το κεφάλι, πώς θα το κανονίσουμε κρέας? Το κεφάλι δεν το πουλάμε, το τρώμε τα σκυλιά. Γιατί θα ανάσουμε το σκυλιά το κεφάλι, είναι το καλύτερο πράγμα. Γιατί τα σκυλιά τα δικά μου εκοδεσιά τι να πάνε? Το κεφάλι, άκου εδώ ρε, θέλεις κουβέντα από μένα, ναι. Το κεφάλι, τα πόδια και οι μπάκες και αυτά τα